Έχετε και το στυλ του Bruce Lee λίγο. Το έχετε. Θα δείτε και τις εντυπώσεις σας τα πείτε. Το στυλ, ναι, έτσι το έχει. Ξεκινώ. Τώρα να σας πω, δεν το κάνετε αυτό για να φοβηθούμε και να μην σας βάλουμε κακή βαθμολογία. Δεν το κάνω για να φοβήσω κανένα. Ωραία. Έρχεται. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, έξι, επτά, οκτώ. Πάμε στο γρήγορο. Ναι. Κάτσε κάτι τώρα, θα το κάνει γρήγορα. Ναι. Πάμε στο γρήγορο. Πρόσεχε, μην το θα το χάσεις. Συνεχίζω. Ναι. Άμα έχετε κι άλλο, Ναι. εννοείται. Δεν χρειάζεται, το είδαμε. Κύριε Αντώνη, μπορεί να πατήσαμε 3 χ, αλλά το κοινό κανένα Ναι. δεν μπορεί να το προσπεράσει. Οπότε δεν Θέλουμε να γίνεται. τελειώσετε, ολοκληρώστε το show σας. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Αυτό έχει και λίγο Chuck Norris μέσα. Vitality.